Τι έχεις φάει? Πού να σου λέω τώρα. Άστα. Τρεις, ευχαριστούμε για το follow. Ρένα δεν τον βλέπω σχόλιο μεγάλη κοιλιά. Ήμασταν. Είπε το πρόβατο. Κάνε μας ένα follow ρε προβατάκι. Μην είσαι τόσο κακόψυχος. Μπήκαμε με πολύ καλή διάθεση. 1 ή 2. 1. Καλή ελευθεριά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πάω να φέρω να κάνουμε και λίγο patches. Να κάνουμε και λίγο skincare. Δεν ξέρω για σας, εγώ το βάζω στο ψυγείο, guys. Με το καλό, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για το follow. Με το καλό και με ένα πόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ευγενία. Έκανε πήδημα. Αυτό είναι σκληρό. Δηλαδή, έγκυες μανούλες. Do you have strength marks? Zakir. What's going on? Ήμαρτον. Μην κάνεις μισή τοξικά σχόλια. 5 έχει. Ο Πέτρος είναι θεούλης, αλήθεια. Ευχαριστούμε για το follow. Οχτάδημα. Ευχαριστούμε, Τάνη. Δεν μπορώ, μεγάλο στην Ελλάδα μας κορίτσι χανόμαστε, δίδυμα. Δεν έχω δίδυμα, όχι. Απλό κατευθείαν. Δεν μπορώ, αλήθεια. Δεν τα προλαβαίνω κιόλας τα σχόλια. Λοιπόν, ας βάλω ανενόχλητη τα... Είσαι πάρα πολύ λίγια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ροζ, αφήνω τα ροζ για το τέλος. Την προηγούμενη φορά είχαμε κίτρινη και λέω κοριτσάκι θα κάνω κοριτσάκι, ναι. Πότε έχεις πιτ. Γεια σου Μαρίνα μου. Hello αν είσαι καινούργια στην παρέα μας. Παιδιά, όσοι είστε καινούργιοι να μας κάνετε follow. Έχω πιτ 28 εβδόμου. Δεν νομίζω ότι θα φτάσω μέχρι 28 εβδόμου όμως. Να σου πω την αλήθεια. Καλημέρα, γεια σου Ηλιάνα. Ούτε να σας βλέπω. Βγες καλέ. Τι κάθεσαι. Ευχαριστούμε για το follow. Καλημέρα, Ιδέα με το καλό να έρθει το μαράκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για το follow. Καλή ελευθεριά με το καλό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ηλιάνα μου. Να είστε καλά. Καλημέρα. Λοιπόν, οπότε ας αφήσουμε και τα πάτσες μας. Έτσι, να υπάρχουν. Καλημέρα, hello. Υπομονή σε όλες μας. Καλή ελευθερία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από το μαλλί μου είναι έξαλλο. Λοιπόν. Και εγώ 6 έχω το πρώτο και έχω λίγο άγχος. 6-8, όλα με το καλό. Ούτε με ένα πόνο Μαρίνα πνευματικά. Μέχρι να γεννήσουμε να μπαίνεις εδώ να ξανααγχωνόμαστε. Με το καλό. Boy, are girl, it's a girl. Thank you για το follow. Thank you. Πιστεύω από το Instagram μου θα μάθετε πρώτα την ανακοίνωση της γένας. Καλημέρα σε όλους. Αλήθεια τώρα τι δείχνεις. Δείχνω ότι ετοιμάζομαι. Και μιλάω εδώ με τους φίλους μου. Πότε γεννάς. Γεννάμε ίσως μες στη
εβδομάδα. Οπότε ίσως είναι τα τελευταία μας live, αλλά όχι, θα πω και αύριο σίγουρα. Hi, hello. Το καλό, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε για το follow, congratulations. Γεια σου Νίνα μου. Γεια σου Άννα. Εσείς που είστε ρε παιδιά, τι κάνετε? Έχεις βρει όνομα? Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα όνομα. Είσαι πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα, γεια σου Ρεγκίνα. Hello, αν είσαι νέα στην παρέα μας. Είμαι ελεύθερη, όχι δεν είμαι. Είσαι έγκυος, συγγνώμη που ρωτάω. Γεια σου Κατερίνα, ναι είμαι έγκυος. Ευθύνη θα πούμε θάλασσα, που θα κάνετε την καλύτερη δουλειά. Και εγώ θα είμαστε σε θάλασσα, να σου πω την αλήθεια. Αλλά δεν θα πω καν στη διαδικασία να βάλω μαγιό. Γιατί ποιος μπαίνει, ποιος μετά ξαναβγαίνει να αλλάξει. Δεν ακούγεσαι καθόλου. Δεν ακούγομαι καθόλου. Πόσο είσαι? Είμαι 29. Hello. Εγλίστησε η μπάλα μου. Ακούγεσαι κανονικά. Ευχαριστώ. Καλά που βλέπω την πίτσα. Τι ρωτάτε τις γυναίκες. Και εγώ. Ναι. Όχι, δεν φαίνεσαι. Πόσο μηνών είσαι? Είμαι στο μήνα μου, στον ένατο. Γεια σου Άννα. Hello, αν είσαι νέα στην παρέα μας. Δίδυμα έχεις? Δεν έχω δίδυμα, όχι. Πολύ όμορφη. Ευχαριστούμε για το follow. Τι θα κάνεις? Θα κάνουμε κοριτσάκι. Είναι τέλειο για ένα μωράκι, αν είναι το πρώτο. Είναι το πρώτο, όντως. Ευχαριστούμε, Ρεγίνα. Are you married? Yes, I am. Είναι και το που θέλω να είσαι καθόλου αγχωμένη με το μετά. Το μετά, όχι. Το μετά, αφού γεννηθεί το μωρό, δεν είμαι καθόλου αγχωμένη. Πονάς? Όχι, δεν πονάω. Εννοείς αν έχω πόνους, πονάκια. Με το καλό το μωράκι, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σου ζήσει και με ένα πόνο. Ευχαριστούμε, Άννα. Να μας ακολουθήσεις, να μπαίνεις να μας βλέπεις. Επισκληρή δεν θα κάνεις, θα κάνω. Θεωρητικά θα κάνω. Εγώ νομίζω η κοινοσύνη πονάει. Πονάει. Γιατί δεν πονάει καλέ? Το χέρι στο που κλέξεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είχες πόνους στους πρώτους μήνες? Δεν είχα καθόλου πόνους. Με το καλό με ένα πόνο. Είδες πρώτη στιγμή σε μάθημα, μεγαλώνουν πολύ γρήγορα. Αυτό, ότι μεγαλώνουν πολύ γρήγορα, αυτό ισχύει. Φυσιολογικά θα πας. Θα πάμε φυσιολογικά, τώρα από εκεί και πέρα κανείς δεν ξέρει. Καλησπέρα, καλή, ευχαριστώ. Το μωρό σου να σου ζήσει. Ευχαριστώ πολύ, Άννα μου, που πώς το έχω πετύχει έτσι όλα ρόζα. Ο δικός μου είναι 16 μηνών. Έλα το ψυχάκι, να σου ζήσει. Να το πάρει το μωράκι σου με ένα πόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σου Ολυμπία, ευχαριστούμε για το follow. Πώς είναι τα μωρά στην κοιλιά σας? Είναι ένα. Μου έρχεται με τόσο. Ντροπή. Πώς θα έχεις τι θέλεις που είσαι έγκυος? Ναι, εκτός δεν τρως τα ομά. Αν εννοείς αυτά. Ευχαριστούμε για το follow. Να σας ζήσει, ευχαριστούμε.
Καλημέρα, καλή Κυριακή, γεια σου Μαρία. Λες, πολύ μάτι. Με το καλό, ευχαριστούμε πολύ. Παιδί, ποιος είναι? Θα δεις να τον κάνω mute. Τον έχασα. Θα σου λείψει. Νομίζω ότι θα μου λείψει, ναι. Γεια σας φίλοι μας, τι κάνετε? Πανέμορφη βίντεο. Έχω βάλει εδώ τα ροζ μου. Παιδιά, δεν βλέπω τι γράφει. Θα σε προλάβω, φεύγω από την γαλαμάτα. Θα με προλάβεις λογικά. Είμαστε οριακά αυτές τις μέρες, οπότε... Τρίτη, Τετάρτη, σε θέλω στο μευτήριο. Εμείς μπορούμε... Δεν ξέρω ρε φίλε. Αυτό τώρα είναι ένα θέμα. Κάτω μόνο νομίζω. Πώς μένεις έγκυος? Καλή ερώτηση είναι αυτή. Επιστημονική αυτή. Στείλε μου DM, θα στην απαντήσω. Πώς θα την ονομάσετε την μπέμπα? Δεν μου έφεσες ακόμα. Πόσο μήνων είσαι? Είμαι στο μήνα μου. Γεια σου Έρικα. Μόλις κλείσεις. Ναι, καλή, στο μητέρα, το λέω, don't worry. Στο μητέρα, είναι στο Μαρούσι. Έλα σιγά, θα ξαναμείνεις όταν θες. Το κλείνεις που με θα γεννήσεις, καλό μου και εγώ γεννάει. Αχ, Ιανουάριο. Εσύ θα γεννήσεις, εγώ καιράκι, σαν εμένα, τι καλά. Πού θα πας? Θα πάμε Λουτράκι. Θέλεις να σε πάρω μαζί μου? Γεια σου Νίκη. Η Βαγγελίτσα. Μπάνιο. Μπάνιο, έχουμε ένα πάρτι. Και είναι πάρτι παραλίας. Beach party. Beach party. Πόσο μηνών είσαι? Είμαι στο μήνα μου. Το πρώτο να είναι κορίτσι είναι καλύτερα. Πόσο είναι το μωρό σου? Είναι πόσο μηνών? Πόσα κιλά? Είναι το πρώτο. Έλα το μωρό και στο beach party. Μπας και κουνηθεί λίγο να γεννηθεί. Φαίνεσαι πολύ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο καλύτερος DJ του TikTok. Είσαι όντως? Ή μας κοροϊδεύεις? Πόσο είσαι έτοιμη? Κάνω σαράκι, 20 λεπτά. Γενικά δεν έχω κάτι να κάνω τώρα. Έχετε δίδυμα? Όχι, δεν έχουμε δίδυμα. Ευχαριστούμε για το follow. Να έχετε καλά φιλιά από Κρήτη. Αχ, τα φιλιά μας στην Κρήτη. Ελπίζω να καταφέρουμε να έρθουμε του χρόνου Κρήτη. Λοιπόν, Τετάρτη γενέθλια, ο Καλιαντάς, την ίδια μέρα θα έχουν. Αν είναι Τρίτη, έχει ο Ζήσης. Αποφασίστε. Πότε θέλετε να το βγάλω? Τώρα αυτό που κάνεις με την δουλειά έξω, τι προσφέρει? Εσύ τι σου προσφέρει? Το έφερε ο πελαργός στο μωρό, πως έμεινε ίδιο. Να φανταστώ θα είναι αρκετά ψηλό, λες. Σε μερικούς τοξικούς. Κοίτα, δεν τους προλαβαίνω, γενικά, εντάξει, μην το χαλάσουμε, ας είναι Τρίτη. Καλημέρα, hello. Κοίτα, το καλό είναι ότι θα είστε όλοι μαζεμένοι. Παιδιά, λεφτά να έχουμε από σήμερα που είναι και τις Τρίτες και από πιο νωρίς να παίρνουμε δώρα όλο τον Ιούλιο. Μην απαντάς με ερώτηση. Πες μας συμβουλές για το πρώτο τρίμηνο. Ευχαριστούμε για το follow τώρα. Το πρώτο τρίμηνο, εγώ δεν το κατάλαβα καν. 8 μηνών. Είμαι στον ένατο. Έφυγε σαν νεράκι. Δεν έχεις κάνει φακίδες? Μόνο φακίδες? Εδώ που έχω βγάλει μια πανάδα δεν τη βλέπεις. Αυτή η πανάδα μου έχουν πει είναι πανάδα εγκυμοσύνης και ελπίζω μόλις γεννήσω να φύγει. Είναι κοριτσάκι. Σου πάει όμως. Όχι πανάδα ρε φίλε. Αν είχα πιο φακίδες μόνο θα έλεγα οκ.
Τι λέει το χωριό, έχετε ζέστη? Θα πάρω